Hello και καλησπέρα. Unboxing action camera. Βλέπετε ποια εταιρεία είναι και από πού την πήρα και γιατί την πήρα. Την πήρα γιατί την είχε προσφορά στα 40 ευρώ και θέλω να τη χρησιμοποιήσω σαν dashcam στο πατίνι. Θα είναι μόνιμα επάνω, θα καταγράφει ό,τι διαδρομή θα πάω. Αν είναι κάτι αξιόλογο θα το χρησιμοποιήσω στα social media. Αλλιώς για safety περισσότερο την πήρα. Πάμε να τη δούμε στα γρήγορα. Δεν έχει κάτι. Πιστεύω ότι όλα είναι εδώ μέσα. Αυτή η θήκη είναι για υποβρύχιες λήψεις. Δεν θα την αφήσουμε εδώ επάνω την κάμερα. Θα τη βγάλω κιόλας. Δεν τη θέλω. Ναι, ανοίγει από εδώ. Ναι, ωραία. Όπα. Και με το που την άνοιξα, άνοιξε κιόλας. Κάποιες λεπτομέρειες, select mode κάμερα, τα βλέπουμε. Εδώ settings, εδώ κάτσε να skip, βγάζουμε αυτό, πάμε να βγάλουμε και αυτό. Οκ. Κάπως ανοίγει και το μπροστά το κουμπί. Να το. Ορίστε. Κάρτα μνήμης δεν εντοπίστηκε. Mini HDMI Type-C φόρτιση. Η κάρτα μνήμης που θα μπει εδώ. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Πέρα από, όπως σας είπα, την αδιάβροχη βάση, έχει πάρα πολλά καλούδια. Βάση για το κράνος, αντάπτορες που κουμπώνουν ήδη σε βάση που έχω εγώ και άλλοι αντάπτορες. Έχω από αυτά αρκετά. Τα είχατε δει σε ένα βίντεο που σας είπα ότι πήρα αξεσουάρ για action camera. Τέτοια έχω άπειρα. Ναι, αυτά είναι τα clips που κολλάνε πάνω στο κράνος ή όπου θέλουμε για να μπουν αυτά εδώ. Προστατευτικό προφανώς δεύτερο για την αδιάβροχη θήκη. Πολύ ωραίο για το τιμόνι. Θα το χρησιμοποιήσω αυτό γιατί μάλλον, όπως είπα, τη θέλω για dashcam, για να μην γίνει κάποια στραβή. Καλωδιάκι Type-C σε normal USB. Ok. Γιατί θα το δουλέψουμε. Έχω άπειρα να φορτίσω. Αντάπτορες. Zip tie προφανώς για να την πιάσουμε όπου εμείς θέλουμε. Πολύ ωραία, σε περίπτωση που φύγει πάνω, σπάσουν κάποιες βάσεις, μας πάει να μας φύγει, να μην απομακρυνθεί η κάμερα. Το έχω κάνει στην H4 αυτό. Έχω ένα κορδονάκι και έτσι ώστε αν σπάσει η βάση που είναι η κάμερα, την έχω δεμένη κάπου κοντά για να κρεμαστεί από πάνω μου. Αυτά. Ένα πολύ ωραίο unboxing και θα δείτε που θα μπει η κάμερα και τι αποτελέσματα θα έχει.